εργασία μας θα σας παρουσιάσουμε πληροφορίες για το ποτάμι της πόλης μας, τον Ποινιό, ο οποίος στις αρχές του φθινοπόρου του 2023 έγινε γνωστό σε όλη την Ελλάδα με τις πλημμύρες και τις καταστροφές που προκάλεσε. Ο ποταμός Ποινιός, που βρίσκεται στην περιοχή της Θεσσαλίας, στην κεντρική Ελλάδα, είναι ένας από τους κύριους ποταμούς της χώρας. Πηγάζοντας από τα βουνά της Πίνδου, διασχίζει ένα ποικίλο τοπίο από βουνά, κήτες και πεδιάδες πριν φτάσει στο Αιγαίο Πέλαγος. Ο ποταμός έχει συνολικό μήκος περίπου 185 χιλιόμετρα και παίζει σημαντικό ρόλο στην οικολογική, πολιτιστική και ιστορική κληρονομιά της περιοχής. Ο ποταμός Ποινιός έχει μεγάλη σημασία για την πόλη της Λάρισσας, η οποία βρίσκεται κατά μήκος των όχθεών του από το πολύ παλιά χρόνια. Ως μία από τις μεγαλύτερες πόλεις της Θεσσαλίας και ένα κύριο αστικό κέντρο στην Ελλάδα, η Λάρισα έχει ιστορικά βασιστεί στο ποταμό Ποινιό για διάφορους σκοπούς, συμπεριλαμβανομένης της εξάδρευσης, των μεταφορών και της αναψυχής. Οι έφορες κήδες του ποταμού έχουν υποστηρίξει τη γεωργία και συνέβαλαν στην οικονομική ανάπτυξη της περιοχής. Επιπλέον, ο ποταμός Ποινιός έχει πολιτιστική και συμβολική αξία για τους κατοίκους της Λάρισσας, λειτουργώντας ως πηγή έμπνευσης στην τέχνη, τη λογοτεχνία και τις τοπικές παραδόσεις. Με την εργασία μας λοιπόν εξερευνήσαμε τον ποταμό Ποινιό στη Λάρισα και τις πλημμύρες του. Με την εξέταση της γεωγραφίας, της ιστορίας, της υδρολογίας, των περιβαλλοντικών επιπτώσεων, των κοινωνικο-οικονομικών επιπτώσεων και των στρατηγικών διαχείρισης που σχετίζονται με τον ποταμό και τις πλημμύρες του, στοχεύουμε στην απόκτηση μιας πιο βαθιάς κατανόησης της σημασίας και των προκλήσεών του. Μέσα αυτής της ανάλυσης μπορούμε να εκτιμήσουμε τη σημασία των πρακτικών διαχείρισης και των προσπαθειών ενίσχυσης της ανθεκτικότητας για την προστασία του ποταμού Ποινίου και των γύρω κοινοτήτων του για τις μελλοντικές γενιές. Ο ποταμός Ποινιός, γνωστός και ως Αλαβριάς, πηγάζει από τα οροπέδια της Πίνδου, στην κεντρική Ελλάδα, συγκεκριμένα από την περιοχή του Μετσόβου, στην περιφερειακή ενότητα Ιωαννίνων. Ρέει κυρίως προς ανατολικά, διασχίζοντας τις περιοχές της Υπήρου και της Θεσσαλικής Πεδιάδας με πολύ έντονους μεανδρισμούς πριν εκβάλει στο Αιγαίο Πέλαγος κοντά στην πόλη της Λάρισσας. Κατά τη διάρκεια της διαδρομής του, ο ποταμός Ποινιός διασχίζει διάφορα τοπία συμπεριλαμβανομένων των ορεινών περιοχών, των έφορων κητών και των αστικών περιοχών, διαμορφώνοντας τη γεωγραφία και την οικολογία της περιοχής. Ακόμη, περνά την κοιλάδα των Τεπών ανάμεσα στον Όλυμπο και την Όσα και εκβάλλει στο Αιγαίο Πέλαγος, δημιουργώντας το δέλτα του κοντά στην περιοχή Στόμιο. Κύριοι παραπόταμοι του είναι ο Τιταρίσιος, ο Ενιπέας, ο Καλέτζης, ο Λιθαίος, το Ρέμα Μουργκάνη και τα νερά στην περιοχή του Ταυροπού στην Καρδίτσα. Ο ποταμός Ποινιός εκτείνεται για περίπου 185 χιλιόμετρα, 115 μίλια από την πηγή του μέχρι το στόμιό του. Το πλάτος και το βάθος του μπορεί να ποικίλει σημαντικά κατά μήκος της διαδρομής του, ανάλογα με παράγοντες όπως η εποχικότητα, οι βροχοπτώσεις και οι ανθρώπινες παρεμβάσεις. Στα ανώτερα τμήματά του, ο ποταμός τείνει να είναι πιο στενός και με πιο γρήγορη ροή, χαρακτηριζόμενος από βραχώδεις κήτες και ράπες. Καθώς πλησιάζει τις πεδιάδες της Θεσσαλίας, ο ποταμός Ποινιός διευρύνεται δημιουργώντας μεανδρικές ενότητες και λαγκάδες που υποστηρίζουν γεωργικές δραστηριότητες. Το βάθος του ποταμού επίσης διακυμαίνεται με πιο ρηχά τμήματα στα ανώτερα τμήματα που δίνουν τη θέση τους σε βαθύτερες κήτες στα κατώτερα τμήματα. Το λεκανοπέδιο του ποταμού Ποινιού περιλαμβάνει μια ποικιλία διαφορετικών τοπίων και οικοσυστημάτων, αντανακλώντας τη γεωλογική και κλιματική ποικιλομορφία της κεντρικής Ελλάδας. Στα ανώτερα τμήματά του, ο ποταμός διασχίζει απότομο ορεινό τοπίο, χαρακτηριζόμενο από πυκνά δάση, αλπικούς λιβαδιούς και βραχώδεις πετρώσεις. Αυτή η περιοχή λειτουργεί ως φυσικός βιότοπος για διάφορα είδη άγριας ζωής, συμπεριλαμβανομένων αρκούδων, λύκων και αιγλέων. Καθώς ο ποταμός Ποινιός κατεβαίνει προς τις πεδιάδες της Θεσσαλίας, μετεβαίνει σε ένα πιο γόνιμο τοπίο που κυριαρχείται από γεωργικά εδάφη και υπευτικούς κήπους και υγροβιότοπους. Ο ποταμός και οι σχετικοί υγροβιότοποι υποστηρίζουν μια πλούσια ποικιλία φυτών και ζώων, συμπεριλαμβανομένων ενιδρίων ειδών όπως ψάρια, αμφίβια και υδρόβια πουλιά. Το ποτάμι καλύπτεται από μεγάλα παρόχθια δάση με ιτιές, λευκές, πλατάνια, κλήθρα, σφενδάμια και πικροκαστανιές, ενώ λίγο πιο ψηλά αναπτύσσονται ελατοδάση και υδριοδάση. Τα παραποτάμια δάση που εκτείνονται λίγα χιλιόμετρα πριν τα τέμπη, χωρίς και τις εκβολές του, θεωρούνται από τα ομορφότερα της Ελλάδας. Τα πιο αξιόλογα φυτά που συναντά κανείς στις όχθες και στους λόφους γύρω από τον Ποινιό είναι ο λευκός κρίνος, το αγριόσκορδο, η καμπανούλα, το υδρόφυλλο, η κεντάβρια, η σιλήνη, η Silence Ungeri,
η βιόλα, το κυκλάμινο και οι ορχιδέες. Η ορνηθοπανίδα περιλαμβάνει δεκάδες είδη που διαδέχονται το ένα το άλλο ανάλογα με την περιοχή. Από τα αρκτικά στα ψηλά και στα τέμπη ζουν φιδέτοι, μπούφοι, ξεφτέρια, βραχοκυρκίνεζα, πετρίτες και σφικιάριδες. Κοντά στις εκβολές υπάρχουν καλαμόκυρκοι, ενώ σε όλο το μήκος του συναντά κανείς κυρκινέζια, γερακίνες, αετογερακίνες, σαΐνια, λιβαδόκυρκους, βαλτόκυρκους, δεντρογέρακα και άλλα. Στα χωράφια κοντά στο ποτάμι ζουνε λευκοί πελαργοί, σταχτοτσικνιάδες, αγυροτσικνιάδες, κάριες και χαβαρόνια. Άλλα σημαντικά είδη του ποινίου είναι οι νεροκότσιφες, οι δεντροτσοπανάκοι, οι βραχοτσοπανάκοι, οι σταχτοσουσουράδες, οι αλκιόνες και οι κίσες. Μια νέα και όμορφη πραγματικότητα διαμορφώνεται μέρα με τη μέρα στην κήτη του ποινίου της περιοχής της Λάρισσας, όσο απίστευτη και αν μοιάζει, που αφορά την επιστροφή ξένων πουλιών, ενδυμικών και αποδημητικών στον ποταμό της πόλης μας. Ερωδίοι, κορμοράνοι και άλλα πουλιά, τρυποκάριδοι, τσίχλες, πετροχελίδωνα, ακόμη και γεράκια, αρχίζουν και εμπλουτίζουν τελευταία την περιοχή γύρω από τον ποινιό ποταμό, ακόμα και μέσα στον ιστό της πόλης της Λάρισσας. Από τα αμφίβια στον ποταμό ζουν κοινοί τρίτονες, σαλαμάνδρες, πρασινόφρυνοι, γρεκοβάτραχοι, λιμνοβάτραχοι, δεντροβάτραχοι και κίτρινομπομπίνες, ενώ η ερπετοπανίδα είναι μεγάλη και περιλαμβάνει βαλτοχελώνες, ποταμοχελώνες, μεσογειακές χελώνες, αυλέφανους, κονάκια, κυρτοδάχτυλους, τρανόσαυρες, σαύρες της Ρούμελης, τυχογουστέρες, σαΐτες, στεφανοφόρους, λαφιάτες, σαπίτες, νερόφιδα, λιμνόφιδα και οχές. Οι βύδρες είναι κοινές σε όλο σχεδόν το ποτάμι, ενώ στα δάση τα ψηλά πριν την Καλαμπάκα ζουνε αρκούδες, λύκοι, ζαρκάδια και αγριάγατοι. Άλλα θηλαστικά είναι οι αγριόχειροι, οι αλεπούδες, οι ασβοί, τα κουνάβια, οι νηφίτσες, οι σχίουροι και οι δεντρομιοξοί. Ο ποινιός διακρίνεται για την εξαιρετικά πλούσια εχθιοπανίδα του που περιλαμβάνει 29 είδη. Από αυτά ξεχωρίζουν ο γουλιανός, το θεσσαλόσυρκο, η σαρδελομάνα, το χέλι, η μακεδονική μπριάνα, η πεταλούδα, η τούρνα και πολλά άλλα. Τα ψάρια αυτά, παλιότερες εποχές, αποτελούσαν βασικό είδος διατροφής των ανθρώπων που ζούσαν γύρω από το ποτάμι. Επιπλέον ο ποταμός Ποινιός και οι παραπόταμοι του διαδραματίζουν κρίσιμο ρόλο στη ρύθμιση του υδρολογικού κύκλου της περιοχής, παρέχοντας βασικές υπηρεσίες οικοσυστήματος όπως η καθαριότητα του νερού, ο έλεγχος των πλημμύρων και η αναγέννηση του υπογείου νερού. Ο ποταμός Ποινιός κατέχει ένα προεξέχοντα ρόλο στην αρχαία ελληνική μυθολογία, εμφανίζοντας σε διάφορους μύθους και θρύλους. Σύμφωνα με το μύθο, ο ποταμός πήρε το όνομα του από τον Ποινιό, γιο του θεού Ποσειδώνα και της νύμφης Θεσσαλίας. Ένας από τους πιο διάσημους μύθους που συνδέονται με τον ποταμό Ποινιό είναι ο μύθος του Απόλλωνα και της Δάφνης. Σε αυτό το μύθο, η Δάφνη, μια νύμφη, μετατρέπεται σε Δάφνη για να αποφύγει τις ερωτικές προσεγγίσεις του Απόλλωνα και λέγεται ότι οι φύσεις τους είναι ακόμα ορατές κατά μήκος των όχθων του ποταμού. Κατά άλλους, ο Ποινιός ήταν γιος του Κιανού και της Τιθίος. Με την ύφη Κρέουσα γέννησαν τον Ιψέ και τη Στήλβη. Κόρες του Ποινιού ήταν και οι νύμφες Τρίκη και Λάρισα, οι οποίες έδωσαν τα ονόματά τους στις ομώνυμες θεσσαλικές πόλεις. Σημαντικοί οικισμοί αναπτύχθηκαν κοντά στον Ποινιό και τους παραπόταμους, ορισμένοι από τους οποίους οικισμούς αυτούς αναπτύχθηκαν στις μαγούλες θέσεις όπου συνεχίζουν τη ζωή τους κατά τη διάρκεια της εποχής του Χαλκού, 3.300 με 1100 π.Χ. και μετατρέπονται στα ιστορικά χρόνια σε ισχυρές οχυρωμένες πόλεις που έπαιξαν σημαντικό ρόλο στην ιστορία της Θεσσαλικής Πεδιάδας. Άλλοι μύθοι υποστηρίζουν πως ο Ποινιός δημιουργήθηκε από τα δάκρυα των δύο βουνών, της Πίνδου και του Λίγκου. Ο θρύλος λέει πως οι θεοί του Ολύμπου ζήλεψαν την εύνοια του Απόλλωνα και την όμορφη Πίνδο, στην οποία είχε πιστευτεί, τις αγαπημένες του μούσες και νύμφες. Από την ένωση της Πίνδου και του ξακουστού Λίγκου, σημερινά όρη Χάσια, άρχισαν να ξεπροβάλλουν μαγευτικές κοιλάδες και εγωιτευτικά τοπία στη Δυτική Θεσσαλία. Αυτό εξόργησε ακόμη περισσότερο τους θεούς και ήθελαν να τους χωρίσουν.
Το ζευγάρι από τότε, νοσταλγώντας την αγάπη και την ευτυχία του, δακρύζει συνέχεια. Από τα δάκρυά τους δημιουργήθηκε ο ποινιός, ο οποίος πηγάζει από το σημείο του χωρισμού των δύο αγαπημένων βουνών. Μεταγενέστερες παραδόσεις αναφέρουν επίσης πως ο ποινιός με τον Αχελώο και τον Άραχθο ήταν αδέρφια και κατοικούσαν στην Πίνδο. Ένα πρωί διαπίστωσαν πως η μητέρα τους έλειπε. Αποφάσισαν λοιπόν να πάρουν διαφορετικές κατευθύνσεις για να την ψάξουν. Ο μεγαλύτερος, ο Αχελώος, έκανε προς το βραχώρι Αγρίνιο, σχίζοντας ορμητικά τα βουνά και αφρίζοντας. Ο δεύτερος, ο Άραχθος, πήγε προς την Άρδα και ο μικρότερος, ο Ποινιός, κατέβηκε στη Θεσσαλία. Ο Ποινιός είναι ένας τεράστιος ποταμός και μπορεί κανείς να γνωρίσει διαφορετικές φυσιογνωμίες και τοπία του, ανάλογα με την αφετηρία του. Όσοι έχουν ως βάση την Καλαμπάκα μπορούν εύκολα να φτάσουν στα πιο ψηλά σημεία του ποταμού και στα πρώτα χιλιόμετρά του στον Θεσσαλικό κάμπο. Το μορφότερο ωστόσο τμήμα του ποινιού θεωρείται πως είναι εκείνο με τη Λάρισα, στη συμβολή του με τον ποταμό Τιταρίσιο, στους μεανδρισμούς πριν από τα Τέμπη και σε όλη την πορεία του μέσα στα Τέμπη μέχρι και τις εκβολές του, μια περιοχή την οποία ο επισκέπτης μπορεί να εξερευνήσει με μια μικρή βάρκα. Το ποτάμι της πόλης μας έχει συμβάλει στην ανάπτυξη του πολιτισμού στην περιοχή της Λάρισσας από αρχαίες εποχές. Η ύπαρξη του ποταμού παρήχε κρίσιμους πόρους για τη γεωργία, την κτηνοτροφία και την κατασκευή, καθώς και για την ανάπτυξη επικοινωνιακών και εμπορικών δραστηριοτήτων. Επίσης, η παρουσία του ποταμού συνέβαλε στη δημιουργία πολιτισμικών και κοινωνικών κέντρων κατά μήκος των όχθων του, περιλαμβανομένων αρχαίων απικιών, πόλεων και μοναστηριών. Οι αρχαιολογικές ανασκαφές έχουν ανασύρει πολλά αρχαιολογικά ευρήματα και αρχιτεκτονικά στοιχεία που αντιπροσωπεύουν την αρχαία και μεσαιωνική ιστορία της περιοχής, που είναι σημαντικά για την κατανόηση του πολιτιστικού πλούτου της περιοχής. Από την νεολιθική εποχή, περίπου το 6.700 με 3.300 π.Χ., οι άνθρωποι αρχίζουν να καλλιεργούν διαφόρων ειδών φυτά, δημητριακά και όσπρια, γι' αυτό και εκμεταλλεύτηκαν τα νερά του ποταμού. Κοντά στον ποινιό και τους παραπόταμούς του χτίζονται οικισμοί, κάποιοι από τους οποίους θα διατηρήσουν τη ζωή τους και στην εποχή του Χαλκού, περίπου το 3.300 με 1.100 π.Χ., που στα ιστορικά χρόνια θα μετατραπούν σε οχυρωμένες πόλεις και θα παίξουν σημαντικό ρόλο στα ιστορικά γεγονότα της περιοχής. Στον Μεσαίωνα, ο ποινιός αποκαλείται Σαλαβρίας. Η πρώτη που τον αποκάλεσε έτσι ήταν η Άννα η Κομνηνή, το 1150 μετά Χριστόν. Η ονομασία αυτή πιθανώς να προέρχεται από σχετική σλαβική ή σερβική λέξη που σημαίνει βρύση, κάνουλα, νερό. Τρίστιχο τραγούδι λέει: «Η Σαλαμπριά κατέβασε με ήλιο με φεγγάρι. Φέρνει δέντρα, φέρνει κλαδιά, δέντρα ξεριζωμένα. Φέρνει και μια γλυκομιλιά με μήλα φορτωμένη». Το τουρκικό όνομά του ήταν Κιοστούμ ή Κιοστέμ, ενώ το τελευταίο τμήμα της διαδρομής του λεγόταν Αμπάμπα, η ονομασία του οικισμού Τέμπη ήταν Μπαμπά. Από τον Όμηρο χαρακτηρίζεται Αργυροδίνης, το ποτάμι δηλαδή που κυλάει ορμητικά, δημιουργεί ως εκ τούτου περιστροφικές κινήσεις του καθαρού νερού που κάτω το λαμπερό ήλιο αστράφτουν, γυαλίζουν, λάμπουν σαν το ασίμι. Ο ποταμός Ποινιός είναι γνωστό ότι έχει μεγάλες ποσότητες νερού κατά τον χειμώνα και την άνοιξη. Ο υδρολογικός του κύκλος επηρεάζεται σημαντικά από κλιματολογικές συνθήκες συμπεριλαμβανομένων των βροχοπτώσεων και της λιωμένης χιονόπτωσης στα ορεινά τμήματά του. Το υψηλό ποσοστό νερού κατά τους χειμώνες μπορεί να οδηγήσει σε πλημμύρες κατά μήκος του ποταμού και των παραποτάμων του, ενώ η χαμηλή ροή κατά τους θερινούς μήνες μπορεί να προκαλέσει έλλειψη νερού και ξηρασία. Η περιοχή του ποταμού Ποινιού έχει βιώσει πολλές πλημμύρες κατά τη διάρκεια της ιστορίας της. Οι πλημμύρες μπορεί να προκαλέσουν σοβαρές ζημιές στην υποδομή, τις καλλιέργειες και τις κατοικίες της περιοχής, καθώς και απώλειες ανθρωπίνων ζώων και κτηνών. Οι πλημμύρες μπορούν επίσης να έχουν μακροπρόθεσμες επιπτώσεις στην υγεία και την ευημερία των κοινοτήτων, καθώς προκαλούν απομόνωση, εκτοπισμό και ψυχολογική αναταραχή. Η κατανόηση των προκλήσεων αυτών είναι κρίσιμη για την ανάπτυξη αποτελεσματικών στρατηγικών διαχείρισης των πλημμυρών και της προστασίας των πληθυσμών και των πόρων. Πολύ σοβαρές όμως είναι και οι περιβαλλοντικές επιπτώσεις. Οι επιδράσεις των πλημμύρων στο οικοσύστημα του ποταμού Ποινιού είναι πολύ σοβαρές. Πρώτα απ' όλα προκαλείται αναταραχή του βιότοπου. Οι πλημμύρες μπορούν να προκαλέσουν σημαντική αναταραχή στους βιότοπους των παραποτάμων και των υδάτων οικοσυστημάτων κατά μήκος του ποταμού Ποινιού. Η κατάκλυση των πλάγιων και των οχθών του ποταμού μπορεί να διακόψει τις θέσεις αναπαραγωγής, τους χώρους αναπαραγωγής και τις περιοχές αναζήτησης τροφής για είδη άγριας ζωής. Επιπλέον, τα πλημμυρικά γεγονότα στο ποταμό Ποινιό μπορούν να κινητοποιήσουν μεγάλους όγκους άμμους και πετρωμάτων, οδηγώντας σε διάβρωση των οχθών του ποταμού
κατακορυφή απόθεση σε κάτω ρεύματα και αλλαγή του μορφολογικού καναλιού. Η υπερβολική αλλουβίωση μπορεί να πνίξει υδάτινους βιότοπους, να επηρεάσει την ποιότητα του νερού και να υποβαθμίσει τις θέσεις αναπαραγωγής για ψάρια και άλλους υδατόβιους οργανισμούς. Πολύ σοβαρές είναι οι επιπτώσεις στην ποιότητα του νερού. Οι πλημμύρες μπορεί να μεταφέρουν ρυπαντές, ρυπογόνες ουσίες και αλούβια από άνω ρεύματα, οδηγώντας σε υποβάθμιση της ποιότητας του νερού στον ποταμό Ποινιό και τους παραποτάμους του. Αυξημένα επίπεδα θρεπτικών ουσιών, αλουνίων και οργανικής ύλης μπορούν να συμβάλλουν στην αυτοτροφισμό, την εκτεταμένη ανάπτυξη φυκών και την ανεπάρκεια οξυγόνου στα υδατικά οικοσυστήματα. Οι πλημμύρες μπορούν επιπλέον να οδηγήσουν στην αποδίωξη υδατικών και επίγειων ειδών από τους φυσικούς τους βιότοπους, οδηγώντας σε διαταραχές στην δυναμική του πληθυσμού, των τροφικών αλυσίδων και τις λειτουργίες του οικοσυστήματος. Τα εισβαλλόμενα είδη μπορεί επίσης να εκμεταλλευτούν τις συνθήκες των πλημμυρών για να κατακτήσουν νέες περιοχές και να ανταγωνιστούν τα τοπικά είδη. Αλλά και οι ανθρώπινες δραστηριότητες επηρεάζουν την υγεία του ποταμού. Η εκαθάριση των δασών και η μετατροπή των φυσικών βιοτόπων σε γεωργία, η αστικοποίηση και η ανάπτυξη υποδομών μπορεί να αυξήσει την διάβρωση του εδάφους, να μειώσει τη διύφυση και να αλλάξει τις υδρολογικές διεργασίες, επιδεινώνοντας τον κίνδυνο πλημμύρας στην λεκάνη του ποταμού Ποινιού. Η τροποποίηση του ποταμού με την καναλοποίηση, την ευθυγράμμιση και την κατασκευή χρωματουργικών έργων μπορεί να διακόψει τα φυσικά καθεστώτα ροής, να επιταχύνει τις ταχύτητες του νερού και να επιδεινώσει τις κατακόρυφες πλημμύρες. Η καναλοποίηση μπορεί επίσης να διακόψει την συνδεσιμότητα του βιότοπου και να επηρεάσει την ανθεκτικότητα του οικοσυστήματος στις πλημμύρες. Η εκπομπή ρήπων, χημικών και ατελών λιμάτων στον ποταμό Ποινιό και στους παραποταμούς που μπορεί να υποβαθμίσει την ποιότητα του νερού, να επηρεάσει τα υδατικά οικοσυστήματα και να απειλήσει την ανθρώπινη υγεία. Βιομηχανικές δραστηριότητες, γεωργικά λίματα και αστικά λίματα συμβάλλουν στην αφόρηση, συσσόρευση ρημαντών στο ρεύμα. Η εξαγωγή νερού και άρδευση βιομηχανικούς και δημοτικούς σκοπούς μπορεί να αλλάξει τα μοτίβα ροής, να μειώσει τα επίπεδα βασικής ροής και να επιδεινώσει τις συνθήκες χαμηλής ροής κατά τη διάρκεια των περιοδών ξηρασίας. Η ρύθμιση των ροών του ποταμού μέσω των λειτουργιών των φραγμάτων και των πρακτικών διαχείρισης του νερού μπορεί επίσης να επηρεάσει την δυναμική των πλημμύρων και τις διαδικασίες του οικοσυστήματος.